Μια μέρα πάμε και κρυφοκοιτάμε από το παράθυρο να δούμε τι θα δούμε. Τι θα δεις? Και τι βλέπουμε. Τι βλέπετε? Να έχει ανεβάσει σε έναν καναπέ, γιατί ήταν κοντούλης, ο τον ο κοντούλη, τον τον είχε βάλει στον καναπέ στα 4. Σου τον πήδαγε. Τα είδαμε τα ίδια μας τα μάτια. Εγώ και ο Εκεί λοιπόν που ήταν στο φόρτε του ο του φώναζε, του Ναι. και του έλεγε «Ασπροπάτο Παπαφώτη, ασπροπάτο!» Και φώναζε και βογκούσε και ο προς τον και έλεγε «Όλα μέσα όλα μέσα! Ασπροπάτο Παπαφώτη!» φώναζε ο Τι να κάνουν, παιδιά? Βγαίνουν, κυκλοφορούν. Το σημαντικό ποιο είναι? Ότι παρακολούθησαν όλη τη σκηνή.